Δεν το βιντεάκι. Ναι. Βασίλη Βανογούλη, έχει και ιδιαίτερες φωνητικές συγχωρευτικές ικανότητες. Ναι, παρατήρησα. βέβαια. Για να δούμε το βίντεο. Καλό Σαββατοκύριακο. Θα τα πούμε τη Δευτέρα το μεσημέρι στις 2:30. Γεια σας. Ελπίζουμε και πελούχοι. Έτσι. Καλό μεσημέρι κυρίες και κύριοι και καλό μήνα. Μεσημέρι Παρασκευής και εμείς που αλλού βρισκόμαστε εδώ στο εστιατόριο Περιορέξεως που βρίσκεται στην 28η Οκτωβρίου 28 εδώ στο κέντρο της Λάρισσας. Και σήμερα ο Βασίλης θα ετοιμάσει αποκλειστικά για σας ένα πολύ νόστιμο φαγητό. Και επειδή στα γερμανικά το βας σημαίνει τι θα μας μαγειρέψεις Βασίλη? Βας. Χοιρινό με κρέμα γάλακτος. Και όπως καταλάβατε κυρίες και κύριοι, guest star στη σημερινή μας εκπομπή είναι ο γνωστός καλλιτέχνης Παρασκευάς. Παρασκευάς, καλώς ήρθες. Να είσαι καλά κοπελιά, χάρηκα πάρα πολύ. Είναι η πρώτη δημοσιογράφος πάρα πολύ όμορφη που με παίρνει συνέντευξη. Αυτό καλό, θα μας πάει καλά η χρονιά. Σε ευχαριστώ πολύ. Ήρθες σήμερα εδώ να μας βοηθήσεις να μαγειρέψουμε εδώ με τον Βασίλη. Ναι, οπωσδήποτε, γιατί από ό,τι έμαθα κάνετε καλύτερα φαγητά των Βαλκανίων και στην πορεία θα πούμε κι άλλα. Ωραία. Βασίλη, τι θα μας φτιάξεις σήμερα εδώ? Θα τα μπερδέψουμε, θα τα φτιάξουμε. Θα βγει ένα τέλειο πιάτο στο τέλος. Θα κάνουμε χοιρινό με κρέμα γάλακτος. Θα βάλουμε μέσα και κόκκινες πιπεριές και κρεμμυδάκι φρέσκο. Θα το σβήσουμε και με κονιάκ. Πολύ ωραίο, έτσι. Οπότε τρως, δεν παχαίνει ομορφαίνει. Παράδειγμα, από τον Παρασκευά στα 10 φαγητά το ένα δώρο. Και κρασί μαζί, ρετσίνα, οπωσδήποτε. Έτσι, ωραίο, Πάμε να φτιάξουμε να δούμε τι θα γίνει. Πάμε λοιπόν. Για πάμε. Τι υλικά θα χρειαστούμε? Λοιπόν, έχουμε χοιρινό κομμένο από μπούτι, κρέμα γάλακτος, κρεμμυδάκι φρέσκο, κόκκινη πιπεριά πράσινη, δυόσμο, το οποίο θα δώσει την ιδιαίτερη γεύση μέσα. Και από εκεί και πέρα, ο Θεός βοηθός. Ωραία. Ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Λοιπόν, τηγάνι μεγάλο, θα βάλουμε μέσα λάδι, θα αφήσουμε να κάψει. Έχω εδώ κομμένο το χοιρινό σε μικρά κομμάτια. Έχω πάρει όσο δυνατόν πιο άπαχο κομμάτι κρέατος από το μπούτι, καλύτερα, που είναι και πιο μαλακό και γίνεται γρήγορα. Αφήσουμε λίγο να κάψει το λάδι μας. Το ρίξουμε μέσα. Έχω εδώ κόψει κρεμμυδάκι φρέσκο. Θα κατέψουμε λίγο έτσι να το ροδίσουμε. Παρασκευά μαγειρεύεις? Είμαι ο καλύτερος μάγειρας και το μωρό γι' αυτό είναι όμορφο. Από τον Παρασκευά τρώει συνέχεια. Ποια είναι η σπεσιαλιτέ σου? Μου αρέσει το φρικασέ πάρα πολύ, αρνάκι με κρυθαράκι, πάρα πολύ ωραίο φαγητό. Και φυσικά μου αρέσουν οι κεφτέδες με μακαρόνια, το αγαπημένο μου φαγητό. Βας. Τρως, δεν παχαίνει, ομορφαίνει. Λοιπόν, θα τηγανίσουμε εδώ. Σ' αρέσει το χοιρινό? Να σου πω την αλήθεια, μου αρέσει πάντα το αρνάκι γάλακτος, αλλά τρώω και κάπου και χοιρινό για να σπάζει η ρουτίνα. Έτσι. Όχι όλα τα ίδια. Έτσι. Εδώ τώρα βλέπουμε το κρέας που αρχίζει να ψήνεται από όλες τις πλευρές. Έτσι. Θα ρίξουμε μέσα και το κρεμμυδάκι φρέσκο. Θα αφήσουμε και αυτό να πάρει λίγο χρώμα. Εδώ έχω κονιακάκι special, εδώ, παραγωγής μας, το πιω. Το πιούμε? Όχι, θα το σβήσουμε. Δεν πίνω γιατί οδηγάω το ραλί και καταλαβαίνεις τι γίνεται. Πάμε. Καλώς. Λάβρα, είναι. Αυτό είναι. Τέλειο. Αυτό είναι. Θες να βράσει, θα κόψουμε την πιπερίτσα μας την κόκκινη. Έτσι. Θα τη δώσουμε λίγο χρώμα. Ταιριάζει με την κρέμα γάλακτος που είναι άσπρη, έτσι, να έχει μια αντίθεση. Κόψουμε έτσι μικρά τα κομμάτια. Έτσι, θα κόψουμε και πράσινη. Και πράσινα, από όλα τα χρώματα να έχουμε. Θα διάζουν κίτρινα εδώ, πράσινα, κόκκινα. Κίτρινα, πράσινα. Ποικιλία. Έτσι, μπράβο. Να παίζει το μάτι. Ωραία. Εδώ έχω δυόσμο. Ζωντανό. Ωραία, αρωματικό. Έχω φέρει παγιόκαμπο, Παρασκευά, έχεις πάει αγιόκαμπο? Έχω πάει αγιόκαμπο, έκανε για μπάνια μαζί με το μωρό. Από εκεί πήρε το χρώμα, έτσι. Από εκεί το μωρό, γι' αυτό είναι μελαχρινό. Τώρα την πρωτομαγιά. Ωραία.
Μίλησέ μας λίγο, Παρασκευά, για το CD σου. Ladies and gentlemen, madame O'Hare, να σας πω κάτι, ότι από παρατράγουδο της Ανίδας που βγήκα για να πω τον πόνο μου, έγινα διάσημος. Από ό,τι βλέπω, νομίζω ότι είμαι στάρ. Όπου πηγαίνω, μοιράζω αυτόγραφα, ο κόσμος όλους βας. Πιστεύω το 2007 να βγάλουμε και το Lamborghini κίτρινο με κόκκινη τη Ζάντα. Γιατί το όνειρό μου αυτό είναι. Lamborghini κίτρινο με κόκκινη τη Ζάντα και να έχω βανσάρει το μωρό και να το πάω βόλτα στην Ομόνια, έτσι. Παργανιά και στη Λάρισα, και την Δυτική Πλατεία για καφεδάκι. Ωραία. Και λίγο Αγιόκαμπο το καλοκαίρι, Αγιόκαμπο, μ' αρέσει ο Αγιόκαμπος γιατί έχει πάρα πολύ τουρισμό. Έχει και ωραία κορμιά, Τέλεια. Και από εδώ και πέρα, ποια είναι τα σχέδιά σου, έτσι, να μάθουμε? Τα σχέδιά μου είναι ότι αν γίνω μεγάλη φίρμα θα έχω πάνω από 200 άτομα προσωπικό, θα έχω κόκκινο χαλί από το Lamborghini μέχρι την πίστα για να τα προχωράω και θα έχω γύρω στα 50 μανεκέν με τάγκα για να χαιρετάνε με καπέλο ναυτικό. Προσοχή, και εγώ θα προχωράω πάνω για να πάω στην πίστα. Θα με πάρεις για μάγειρα? Εσένα θα σε πάρω για μάγειρα. Είναι κατάσχαλite τη βαλίτσα στο... Ό,τι να είναι. Τη βαλίτσα με το χρήμα, καλώς. Να βλέπω κι εγώ. Μπορώ να τον πάρουμε για μάγειρα, να τον έχουμε. Θα σε πάρουμε ιδιαίτερο μάγειρα, μπράβο. Αποκλειστικά για τον Παρασκευά. Αναπτήρες δεν βλέπω. Παρασκευά, έχω μια απορία και σίγουρα και όλοι οι τηλεθεατές μας. Τι σημαίνει τόι-τόι? Να σου πω κάτι, το τόι-τόι είναι η γερμανική λέξη, το οποίο δηλαδή σαν να λες Ladies and gentlemen, madame O'Hare, τόι-τόι-τόι. Δηλαδή όλα μας πάνε καλά, όλα όμορφα, δεν μπορώ να το εκφράσω στα ελληνικά. Δεν υπάρχει ελληνική ουσία αυτό το πράγμα. Είναι δηλαδή κάτι το έμφυκτο, κάτι δηλαδή έτσι τρανταχτό δηλαδή. Βλέπεις μια γυναίκα μαουσιάρη που περνάει πάρα πολύ όμορφη με πάρα πολύ ωραίο σώμα, με καμπύλες και λες τόι. Αυτό ακριβώς. Είναι μια έκφραση που σου αρέσει να τη χρησιμοποιείς, έτσι, και σημαίνει κάτι ευχάριστο. Κάτι ευχάριστο. Λοιπόν, Βασίλη, τι γίνεται με το φαγητό μας? Μυρίζει πάρα πολύ όμορφα η μυρωδιά, έτσι. Θα φάμε πάρα πολύ ωραία σήμερα, μωρό. Θα φάμε σήμερα, θα πιούμε και μετά. Θα παίξουμε και μπάλα το βράδυ, ποδόσφαιρο. Λοιπόν, να βάλουμε κάτι θερμίδες, να δώσουμε θερμίδες για την μπάλα, για το βράδυ. Θα ρίξουμε κρέμα γάλακτος. Ωραία. Και θα τα αφήσουμε να χυλώσει. Συγχρόνως θα ρίξουμε μέσα λίγο αλατάκι. Αλάτι, ναι, βέβαια. Πιπεράκι έχουμε. Καλά, πιπεράκι. Και φυσικά να ρίξουμε και λίγο δυόσμο. Να ρίξουμε και δυόσμο. Σωστός. Πού που θέλουμε, έτσι. Θα κόψουμε τις σκούτες του. Έτσι, θα κόψουμε. Και το ρίχνουμε μέσα. Θα πάρει ιδιαίτερη γεύση η σάλτσα μας. Έτσι. Τα αφήνουμε να βράσει 5 λεπτάκια και είναι έτοιμο. 5 λεπτάκια και είναι έτοιμο, έτσι. Πολύ γρήγορο φαγητό, έτσι. Γρήγορο. Είμαστε γρήγορα πιστόλια. Καλός. Πώς το βλέπεις? Ωπου αδερφέ, τρως, δεν παχαίνει ομορφαίνει. Περιορέξεως, ladies and gentlemen, O'Hare. Έχει τα πάντα και συμφέρει. Τρως, δεν παχαίνει ομορφαίνει. Παράδειγμα, από το μωρό του Βάζ. Για κοίταξε η κάμερα. Λοιπόν, έτοιμο το χοιρινό. Το φαγητό, για πάμε. Πάμε. Εδώ θα φάμε, εδώ στο καλό, στο κόκκινο. Στο κόκκινο έχει τα πάντα και συμφέρει. Τρως, δεν παχαίνει ομορφαίνει. Το καλύτερο μαγαζί των Βαλκανίων. Περιορέξεως. Έτοιμο το φαγητό, γρήγορο, pat cute. Παράδειγμα, από το μωρό του Βάς. Τι γεύση ρε παιδιά, Okay. Καλό. Πολύ καλό. Ωραίο. Καλό. Έγινε. Τόση καλλιτέχνης δεν θα βγει το φαγητό καλό. Ο Βασίλης είναι νούμερο 1 μαγειρές. Βασίλη, σε ευχαριστούμε για άλλη μια φορά που μας ετοίμασες το νόστιμο αυτό φαγητό. Και φυσικά να ευχαριστήσουμε τον Παρασκευά που ήρθαμε στην εκπομπή. Σήμερα από την Αθήνα, αποκλειστικά εδώ για μας, για την σημερινή μας εκπομπή. Και θα ήθελα να πω πάρα πολλά φιλάκια στη Λάρισα από Βας, ειδικά στο Φάλιαρο το φίλο μου. Γιατί από ό,τι βλέπω θα κάνουμε κανένα γονέες, δεν είναι έτσι. Και για όλη τη Λάρισα και τους Λαρισαίους. Ο Βας χαρίζει και προσφέρει 15 καράβια καρδούλες, 13 βαγόνια φυλάκι και 45 ενταλίκες καψούρα που περάσανε από την Ελασσόνα και πάνε για Λάρισα σε όλους τους Λαρισαίους. Φιλάκια, γεια σας, Θεσσαλία. Και κύπελο στη Λάρισα. Οπωσδήποτε, το περιμένουμε, έτσι. Κύπελο. Κάπου εδώ λοιπόν, κυρίες και κύριοι, όπως καταλάβατε, η σημερινή εκπομπή Μαγειρικής έφτασε στο τέλος της. Εμείς ανανεώνουμε το ραντεβού μας την επόμενη Παρασκευή εδώ από το εστιατόριο Περιορέξεως, που για να θυμίσουμε σε εσάς, τους τηλεθεατές μας, βρίσκεται στην 28η Οκτωβρίου 28 στο κέντρο της Λάρισσας. Μέχρι τότε να περνάτε και να τρώτε καλά. Φιλάκια σε όλους. Βας.
πίνα είναι κρίχησε μαν. Βας, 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 ο Παρασκευάς, βας, βας, να το ξέρεις, βας, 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 ο Παρασκευάς, βας, βας, να υποφέρεις, βας, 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 ο Παρασκευάς, βας, βας, να το ξέρεις, βας, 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 ο Παρασκευάς, βας, βας, να υποφέρεις. Όλα τα λεφτά, βας, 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 χιλιάδες λάρισα. Αν τα χείλη μου σ' απορρίψουνε και τα χέρια μου δεν σ' αγγίξουνε, μαύρα δάκρυα καυτά θα σε πνίξουνε. Που θα πας, πάντα μπροστά με συναντάς, όρια φύγει τώρα κι αν φύλας, τα δικά μου πάντα θα ζητάς. Που θα πας, πάντα μπροστά με συναντάς, όρια φύγει τώρα κι αν φύλας, τα δικά μου πάντα θα ζητάς. Πας, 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 ο Παρασκευάς, πας, πας, να το ξέρεις, πας, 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 ο Παρασκευάς, πας, πας, θα υποφέρεις. Έλα τα μωρά στην πίστα, πας, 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 το καλύτερο φαγητό των Βαλκανίων, περιορέξιος, έχει να πάτε και συγχώρη, στα δέκα φαγητά του Βαλκανίου. Αν τα βράδια μας τελειώσουνε, οι αναμνήσεις μας θα σε σκοτώσουνε, μαύρα φύλλα να το ξέρεις, θα σε σώσουνε. Που θα πας, θα τα μπροστά με συναντάς, όλα φύγει τώρα κι αν φύλας, τα δικά μου πάντα θα ζητάς. Που θα πας, πάντα μπροστά με συναντάς, όλα φύγει τώρα κι αν φύλας, τα δικά μου πάντα θα ζητάς. Πας, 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 ο Παρασκευάς, πας, πας, να το ξέρεις, πας, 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 ο Παρασκευάς, πας, πας, θα υποφέρεις. Ladies and gentlemen, Μαυραντάνος, για να το ζώητο, τηλέφωνο Παρασκευά επικοινωνίας 6934 306 179 για κάθε επιθυμία σας, κοινωνία και φυσικά παρατήρηση. Βας, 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 φιλάτε σε όλο τον κόσμο. Ο Παρασκευάς, πας, πας, να το ξέρεις, πας, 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 ο Παρασκευάς, πας, πας, θα υποφέρεις, πας, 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 ο Παρασκευάς, πας, πας, να το ξέρεις, πας, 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 ο Παρασκευάς, πας, πας, θα υποφέρεις, πας, πας, πας. Φιλάκια σε όλο τον κόσμο από Βας, Βας, Βας.